Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος από το Gamepad και θα αρχίσουμε μία σειρά πώς να χρησιμοποιείτε Redstone. Για αρχή θα κάνουμε μερικά απλά πραγματάκια με Redstone, levers και pistons ή sticky pistons και κάνα block έτσι να αρχικά θα σας δείξω ένα απλό κύκλωμα. Βάζετε το redstone κάτω, lever, button ή pressure plate, όλα δουλεύουν ακριβώς το ίδιο τρόπο. Μπορώ να σας δείξω αυτό. Και αυτό ας πούμε με το lever, βάλουμε το sticky piston, ένα μπλοκ. Ας πούμε με το lever εδώ πέρα το ενεργοποιούμε και δίνει ρεύμα κατευθείαν. Με το pressure plate είναι όταν θα πατάτε πάνω θα ανάβει και μόλις φεύγετε θα σβήνει. Αυτό είναι καλό για να βάλετε ας πούμε ένα door μπροστά και να ανοίγει κατευθείαν η πόρτα. Και το button πρέπει να βάλετε ένα μπλοκ πρώτα και πάνω στο μπλοκ το button και μόλις θα ενεργοποιείτε το button θα δίνει ένα μικρό σήμα εκεί πέρα. Οπότε αυτό κρατήστε το κάπως έτσι. Έτσι εδώ πέρα λειτουργεί πολύ εύκολα. Το κάνουμε και λίγο πιο compact. Έτοιμο. Αυτό νομίζω ότι δεν θα λειτουργεί. Κι όμως λειτουργεί. Ωραία. Για πρώτο λέω να κάνουμε village, really, δίπλα. Μόνο σε survival mode δεν πρόκειται να βρω village δίπλα μου. Anyway, λέω για αρχή να κάνουμε μια απλή piston door, η οποία ας πούμε θα είναι τόση, νομίζω ότι είναι καλά. Λοιπόν, μπορούμε να την κάνουμε ή να ανοίγει προς τα πάνω και προς τα κάτω ή να τραβάει από δεξιά και αριστερά. Νομίζω ότι θα κάνω να είναι από δεξιά και αριστερά. Οπότε βάζουμε αυτά εδώ. Θα είναι τα piston. Και εδώ. Νομίζω ότι είναι ok, ναι. Πρέπει να υπολογίσετε όχι που είναι τα pistons κλειστά, που θα είναι ανοιχτά. Κάτι πολύ βασικό. Λοιπόν, για να το κάνουμε να λειτουργήσει, βάλουμε ένα μπλοκ εδώ. Ωραία, βάλουμε και τα δύο. Και ένα μπλοκ εδώ πάλι με redstone πάνω. Θα το φέρουμε εδώ να το κλείσουμε. Και αυτό είναι ένα απλό piston door. Τώρα αυτό ας πούμε άμα θέλετε να κάνετε ας πούμε την πόρτα του σπιτιού σας έτσι και θέλετε να τα κρύψετε όλα αυτά, να μην φαίνεται ας πούμε όλο αυτό πέρα το redstone κάτω, είναι το ίδιο απλό, τίποτα το πιο σύνθετο. Απλά από εδώ πέρα μόλις το κατεβάζετε κάνετε όπου θέλετε αυτό ας πούμε, μπορούμε να το κάνουμε και εδώ να είναι ακριβώς μπροστά του, να μην σταματήσει πιο χρήσιμο, ώστε να μπορούμε να το κάνουμε και με pressure plate. Θα σκάψετε εδώ πέρα. Εδώ πέρα αφήνω ένα, απλά για να μπορεί να κατέβει το redstone κανονικά. Να δούμε άμα πιάνει κιόλας. Το redstone, για να ξέρετε, νομίζω ότι έχει μέχρι 16 blocks συνεχόμενα μπορεί να δίνει ισχύ. Που εκεί πέρα δεν είναι κάτι περίπλοκο, απλά βάζουμε ένα repeater, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια πώς λειτουργεί. Ούτε αυτό δεν είναι κάτι σύνθετο και δύσκολο. Εδώ πέρα ας πούμε κρατάτε ένα block, το βάζετε και βάζετε από πάνω αυτό και όπως βλέπετε λειτουργεί. Τώρα ας πούμε έτσι θα είναι το κλειστό, θα ανοίγετε,
θα μπαίνετε και μπορείτε να κάνετε το ίδιο από μέσα, δηλαδή να το θάψετε και από μέσα. Και ένα λεπτό λίγο. Και να κάνετε και αυτό επίσης από μέσα, ώστε να μπορείτε να κλειδώνετε ουσιαστικά. Να ανέβετε μέσα και βάζετε ένα lever και τώρα ας είστε ή μέσα ή έξω από το σπίτι, ανοίγετε το lever, βγαίνετε ή μπαίνετε και ξανακλείνετε την πόρτα πίσω σας και φεύγετε. Κάτι πολύ απλό, πολύ σύντομο να φτιαχτεί. Οπότε ας με βάζετε και εδώ, βλέπουμε όλα αυτά και έρχεστε ας πούμε, ανοίγετε το lever, θα το κάνουμε λίγο καλύτερα, να δείτε πως θα φαίνεται κιόλας. Άμα είναι αυτός εδώ πέρα ο τοίχος με πάνω στο βουνό ή κάπου, ανοίγετε, μπαίνετε, κλείνετε. Και αυτό παίρνει ένα πολύ εύκολο πράγμα. Τώρα, ας πούμε εδώ πέρα, μπορείτε αντί για lever να βάλετε pressure plate και εδώ και εδώ και νομίζω ότι θα προλαβαίνετε να βγείτε. Όχι. Βλακεία, ξεχάστε το pressure plate, είναι άλλη ιστορία που θα τη δούμε παρακάτω. Μπορώ να το δείξω και τώρα αυτό. Λοιπόν, ας πάρουμε αυτό για να είναι με pressure plate και να μένει κλειστό. Τώρα ας βγάλουμε την πόρτα, να βάλουμε ένα repeater και θα χρειαστούμε και ένα torch. Π.χ. όταν έχουμε pressure plate, βλέπετε ότι κανονικά είναι σβηστό όταν πατάτε. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση, όταν πατάτε θα κλείνει η πόρτα και θα μένει ανοιχτή, πράγμα που δεν το θέλουμε. Οπότε, έτσι όπως είναι το pressure plate, βάζετε, μπορείτε και εδώ, βάζετε ένα redstone torch, το οποίο δίνει συνέχεια ρεύμα και τώρα ουσιαστικά η πόρτα μας θα είναι κλειστή και μόλις τα πατάμε, να το βλέπουμε κιόλας, και μόλις πατάμε βλέπετε δίνει ρεύμα εδώ και σβήνει το torch, με αποτέλεσμα να ανοίγει η πόρτα μας. Δηλαδή ας πούμε άμα ήταν πιο μικρή η πόρτα, ήταν ας πούμε αυτή η πόρτα μας και το pressure plate ήταν εδώ. Τώρα βλέπετε είναι κλειστή, θα πατούσαμε, θα άνοιγε και θα κλείνει πίσω μας. Και όπως δείξαμε και πριν, θα ήταν κάτι παρόμοιο, μόνο λίγο πιο σύνθετο. Δηλαδή πρέπει να το βάλετε κάπου πιο στη μέση, ώστε να έρχεται με το ίδιο. Θα βάλετε ας πούμε εδώ το δεύτερο pressure plate για να μπορείτε να βγαίνετε κιόλας και όθεη νυχτώνει. Οπότε θα κάνατε κάτι τέτοιο. Αυτά για σήμερα περίπου.